Υπάρχουν κάποια γεγονότα που καθορίζουν την ιστορική πορεία του έθνους. Ένα από αυτά είναι σίγουρα η σύγκρουση των Δεκεμβριανών που ξεκίνησε ακριβώς 80 χρόνια πριν. Από τη μια πλευρά ήταν οι αστικές δυνάμεις μαζί με τους Βρετανούς, από την άλλη πλευρά ήταν το ΚΚΕ μαζί με τους συμμάχους του, οι οποίοι προσπαθούσαν να εγκαθιδρύσουν στην Ελλάδα μια λαϊκή δημοκρατία. Σήμερα, μαζί με τον Νίκο Μαρατζίδη, περπατάμε σε μία από τις πιο δύσκολες διαδρομές της ελληνικής ιστορίας, προσπαθώντας να βρούμε τα αίτια, να αναλύσουμε το πώς εξελίχθηκε, να δούμε τους πρωταγωνιστές, αλλά και το αποτύπωμα που άφησαν στη χώρα για πολλές δεκαετίες αργότερα. Όταν μιλάμε για τα Δεκεμβριανά, κύριε Μαρατζίδη, τι εννοούμε? Τεχνικά τα Δεκεμβριανά μπορούν να θεωρηθούν εμφύλιος πόλεμος, επανάσταση, πραξικόπημα, εξέγερση, ακόμη και αυτοκρατορική επέμβαση, ανάλογα με την οπτική του καθένα. Έχουμε μία σύγκρουση εντός της ίδιας χώρας δυνάμεων στα πλαίσια του ιδίου κράτους. Με αυτή την έννοια είναι εμφύλιος πόλεμος, αλλά είναι και επανάσταση, γιατί ακριβώς στοιχειοθετούνται οι όροι, η τεχνική για να περιγράψουμε μια κατάσταση εξέγερσης που έχει στόχο στην πραγματικότητα αυτό που λέμε regime change, δηλαδή αλλαγή συστήματος καθεστώτος. Είναι πραξικόπημα για κάποιους τεχνικά, γιατί ο Ελλάς είναι μέρος του στρατού που στην Καζέρτα, στην συμφωνία της Καζέρτας έχει τεθεί υπό τον έλεγχο την διοίκηση των Βρετανών, του Σκόμπι, άρα είναι σαν ένα μέρος του στρατού να εξεγείρεται έναντι άλλου κομματιού του στρατού. Αυτοκρατορική παρέμβαση. Και είναι αυτοκρατορική παρέμβαση, γιατί η επέμβαση των Βρετανών στο Δεκέμβρη στην Αθήνα γίνεται με όρους στην πραγματικότητα απεικαιοκρατικούς. Αυτή η περίφημη φράση του Τσόρτσιλ, τι να την κάνω την Μπολόνια αν χάσω την Αθήνα, την ώρα που γινόταν η μάχη της Μπολόνια και ο Τσόρτσιλ ήθελε να μεταφερθούν δυνάμεις από την Πολόνια που μάχονται με τους Γερμανούς στην Αθήνα που μάχονται με τους Ελασσίτες, δείχνει ότι πια η αυτοκρατορία, δηλαδή η Μεγάλη Βρετανία, σκέφτεται με όρους επόμενης μέρας. Είμαστε με έναν τρόπο και μέσα στον ψυχρό πόλεμο και από αυτή την άποψη με όρους διεθνούς πολιτικής, τα Δεκεμβριανά είναι πια ψυχρός πόλεμος. Θεωρείτε ότι η έναρξη των Δεκεμβριανών είναι το μεγάλο συλλαλητήριο στο Σύνταγμα την 3η του Δεκέμβρη. Ήταν αυτή πράγματι η αιτία ή απλώς είναι ένα συμβολικό γεγονός? Θα έλεγα ότι με τον τρόπο που εξελισσόταν τα πράγματα από την απελευθέρωση και ύστερα, δηλαδή το μεγάλο το ζήτημα της οργάνωσης στην πραγματικότητα του μεταπολεμικού κράτους και ιδιαίτερα ό,τι είχε να κάνει με τη συγκρότηση του στρατού, δηλαδή τον αφοπλισμό των αντάρτικων δυνάμεων, αυτό ήταν ένα άλυτο θέμα, όπως άλυτο συστημικά θα έλεγα θέμα ήταν η αποτύπωση των πολιτικών συσχετισμών που είχαν διαμορφωθεί στην περίοδο της κατοχής μέσα στο μεταπολεμικό πλαίσιο. Τα οποία λειτουργούσαν προς μία αναμέτρηση. Ακόμη δεν είναι πολύ σαφές ότι το ΚΚΕ ξεκάθαρα λέει αύριο το πρωί θα έχουμε λαϊκή δημοκρατία όταν κερδίσουμε. Περισσότερο εκτιμώ και ασπάζομαι αυτούς τους ιστορικούς την άποψη ότι πάει να κερδίσει πόντους μέσα σε αυτό, πώς να το πω, τη στρατηγική του πλεονεκτήματος. Δηλαδή το ΚΚΕ ακόμη δεν έχει ξεκάθαρη στρατηγική κατάληψη εξουσίας με τη βία σώνει και καλά. Υπάρχει στο μυαλό του αυτό που οι ιστορικοί ονόμασαν η διπλή στρατηγική.
εδώ ήταν το σημείο που έφτασε η διαδήλωση. Γιατί Έχει έγινε σπάσει αυτή η πιο διαδήλωση? πάνω μία γραμμή που από την πλευρά της αστυνομίας προσπαθεί να εμποδίσει τους διαδηλωτές. Οι διαδηλωτές τις πάνε, είναι κατά χιλιάδες, σειραίουν και φτάνουν μέχρι εδώ. Αυτό είναι Η διαδήλωση απάντηση στο τελεσίγραφο του Ακριβώς. Παπανδρέου για Προς τον τον- αφοπλισμό για τον προς αφοπλισμό του Ελλάς. του Ελλάς. Μμμ. Και το ΕΑΜ συγκαλεί αυτή τη συγκέντρωση για τις 3 Δεκεμβρίου Κυριακή και Δευτέρα 4 Δεκεμβρίου υπάρχει και απεργία γενική που έχει κηρυχθεί ενάντια στην ίδια απόφαση για διαμαρτυρία της ίδιας απόφασης. Κάποιοι αστυνομικοί από το απέναντι κτίριο πυροβολούν. Πυροβολούν τους διαδηλωτές. Έχει ξεκαθαριστεί ότι ήταν αστυνομικοί και ο Άγγελος Έβερτ μετά από χρόνια είπε ότι έδωσε την εντολή να πυροβολήσουν στο πλήθος και ξέρουμε πια ότι και αυτό το θέμα απασχόλησε και νωρίτερα την κυβέρνηση και τους Βρετανούς, δηλαδή η αντιμετώπιση αυτής της διαδήλωσης, και ήταν σαφές και το σχέδιο και η στρατηγική ότι θα παταχθεί με βία όσο και αν χρειαστεί, όσο πρέπει για να ελεγχθεί η διαδήλωση. Και έτσι η κατάληξη είναι δεκάδες νεκροί και τραυματίες. Που συμβολικά τουλάχιστον θεωρείται η έναρξη Ακριβώς, των είναι Δεκεμβριανών. το σημείο 0. Το σημείο 0. Πάντως, οι υπουργοί του ΚΚΕ και του ΕΑΜ είχαν ήδη παραιτηθεί 3 μέρες νωρίτερα, έτσι, την 1η Δεκεμβρίου. Ακριβώς. Και πριν από αυτό έχουμε και διεργασίες εντός του ΚΚΕ, δηλαδή το πολιτικό γραφείο έχει συνεδριάσει πριν από την παρέτηση, όπως και το ΕΑΜ, και ουσιαστικά κατά κάποιον τρόπο όλοι ενσωματώνουν πια την εναλλακτική της σύγκρουσης και της κλιμάκωσης της βίας στη στρατηγική τους. Ο καθένας εκτιμά ότι αυτός θα την κερδίσει από την πλευρά του. Στην περίπτωση του ΚΚΕ αυτό σε μεγάλο βαθμό σχετιζόταν με το γεγονός ότι δεν εκτιμούσαν καθόλου την πιθανότητα της Βρετανικής ένοπλης παρέμβασης. Ναι, εκεί φαίνεται, δηλαδή και η φράση του, τα όσα έχει πει ο Τσόρτσιλ, φαίνεται ότι ήταν αποφασισμένοι οι Άγγλοι πάση θυσία να κρατήσουν την Ελλάδα. Και αυτό υποτιμήθηκε από το ΚΚΕ. Αγνοήθηκε, θα έλεγα. Αγνοήθηκε. Αγνοήθηκε υπό την έννοια ότι πρώτον δεν ήξεραν καθόλου για αυτές τις αυτοκρατορικές, όπως τις ονόμασα και πριν, συμπεριφορές, που ήταν και από τις δύο πλευρές, δηλαδή και η Σοβιετική Ένωση ως αυτοκρατορία και η Βρετανία ως αυτοκρατορία. Ο Τσόρτσιλ και ο Στάλιν πετύχαν ένα modus operandi εκείνη την περίοδο, δηλαδή να μοιράσουμε για να μην τρακάρουμε στα Βαλκάνια μεταξύ μας, που ήταν ο μεγάλος κίνδυνος. Η Ρουμανία από τη μια πλευρά, η Ελλάδα από την άλλη. Η Ρουμανία δόθηκε στους Σοβιετικούς και η Ελλάδα στους Βρετανούς.